έτοιμες να μπουν σε μια διαδικασία στρατιωτικής αντιπαράθεσης με την Κίνα αν το Πεκίνο επιτεθεί στην Ταϊβάν είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, σύμφωνα με δήλωση που έκανε ο πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Βουλής των Αντιπροσώπων, Μάικλ Μακόλ, στο Fox News. Ο εκπρόσωπος των Ρεπουμπλικανών του Τέξας μιλούσε από την Ταϊπέη κατά τη διάρκεια τριήμερης δικοματικής επίσκεψης αντιπροσωπείας στο αυτοδιοικούμενο νησί. Οι Αμερικανοί νομοθέτες θα συνενούσαν σε κάτι τέτοιο εάν οι άνθρωποι στη ΣΥΠΑ υποστηρίξουν το μέτρο, είπε ο Μακόλ, χωρίς να διευκρινίσει πάντως πώς ακριβώς θα μετρηθεί αυτή η υποστήριξη. Εάν η κομμουνιστική Κίνα εισέβαλε στην Ταϊβάν, σίγουρα θα ήταν στο τραπέζι και κάτι που θα συζητηθεί από το Κογκρέσο και με τον Αμερικανικό λαό, είπε, προσθέτοντας ότι αν ο Αμερικανικός λαός το υποστηρίξει αυτό, το Κογκρέσο θα ακολουθήσει. Ωστόσο, ο Μακόλ επέμεινε ότι μία σύγκρουση είναι πάντα η έσχατη λύση και περιέγραψε την επίσκεψη της Αμερικανικής Αντιπροσωπείας ως ένα τρόπο παροχής αποτροπής στην Κίνα. Οι σχέσεις ΗΠΑ-Κίνας είχαν προηγουμένως τεταθεί από τις επισκέψεις Αμερικανών αντιπροσωπιών στην Ταϊβάν, την οποία η Κίνα θεωρεί αναφέρετο μέρος της κυρίαρχης επικράτειάς της. Το Πεκίνο έχει επανειλημμένα αντιταχθεί στις επαφές της Ταϊβάν με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών προειδοποίησε ότι το ζήτημα της Ταϊβάν είναι η πρώτη κόκκινη γραμμή που δεν πρέπει να ξεπεραστεί στις σχέσεις Κίνας-Ηνωμένων Πολιτειών. Η Ουάσιγκτον τηρεί επίσημα την πολιτική της One China, σύμφωνα με την οποία η Ταϊβάν θεωρείται αναπόσπαστο μέρος της Κίνας. Ωστόσο, ταυτόχρονα οι ΗΠΑ έχουν στενές, άτυπες σχέσεις με το αυτοδιοικούμενο νησί και το προμηθεύουν με όπλα.